Κεφάλαιον έκτον. Επί μηδενή επαρθής αλωτρίο προτερήματι. Ή ο ύπος επερόμενος έλεγεν ότι καλόσιμη, εις τον ανήν. Σι δε, όταν λέγεις επερόμενος ότι ύπον καλόν έχω, ίσθη ότι επί ύπο αγαθό επέρει. Τι ούνες τισόν. Χρήσης φαντασιών. Ως θόταν εν χρήση φαντασιών κατά φύσιν σχής, την η καύτα υπάρθητη. Τότε γάρ επισότην η αγαθό επαρθήσει. Κεφάλαιον έβδομον. Καθάπερεν πλώτου πλοίου καθορμισθέντος ή εξέλθεις ιδρεύσασθε, οδούμεν πάρεργον και κοχλίδιον αναλέξει και βολβάριον, τετάσθε δε δει την διάνοιαν επιδοπλίων και συνεχώς επιστρέφεστε μήτι ο κυβερνήτης καλέσει, καν καλέσει πάντα εκεί να φιένε, ή να μη δεδεμένος εμβληθήσω στα πρόβατα, ούτω και εν το βίο, εάν διδότε αντί βολβαρίου και κοχλιδίου γυναικάριον και παιδίον, ουδέν κολλήσει. Εάν δε ο κυβερνήτης καλέσει, τρέχει επί το πλοίο να αφήσει εκείνα άπαντα μη δε επιστρεφόμενος. Εάν δε γέρονης, μη δε απαλλαγής ποτέ του πλοίου μακράν, μήποτε καλούντος ελείπεις. Κεφάλαιον όγδοον. Μη ζήτη τα γινόμενα γίνεσθε ως θέλεις, αλλά θέλε τα γινόμενα ως γίνεται, και ευρωήσεις. Κεφάλαιον ένατον. Νόσος σωματώσεις την εμπόδιον, προαιρέσεως δεού, εάν μη αυτή θέλει. Χόλος σκέλωσες την εμπόδιον, προαιρέσεως δεού, και τούτο εφεκάστο των εμπιπτόντων επίλεγε. Ευρίσεις γάρ αυτό άλλο την ως εμπόδιον, σον δεού. Κεφάλαιον δέκατον. Εφεκάστο των προσπιπτόντων μέμνησο επιστρέφων επί σε αυτόν ζητήν, την αδύναμην έχεις προς την χρήσιν αυτού. Εάν καλόν είδης ή καλήν, ευρίσεις δύναμην προς ταύτα εγκράτιαν. Εάν δε πόνος προσφέρειται, ευρίσεις χαρτερίαν. Αν λιδωρία, ευρίσεις ανεξικακίαν. Και ούτως εθιζομενών σε ου συναρπάσους είναι φαντασίε. Κεφάλαιον ενδέκατον. Μη δέποτε επί μηδενός είπεις ότι απόλες αυτό, αλλά ότι απέδοκα. Το παιδίον απέθανεν, απεδόθη. Η γυνή απέθανεν, απεδόθη. Το χωρίον αφηρέθη, ουκούν και τούτο απεδόθη. Αλλά κακός ο αφελόμενος. Τι δε σημέλει διατείνωσε οδούς απίτησε, μέχρι δαν διδότε ως αλωτρίων αυτών επιμελού, ως του πανδοκίου οι παριόντες. Κεφάλαιον δωδέκατον. Η προκόψε θέλεις, άφες τους τιούτους επιλογισμούς. Αναμελήσω τον αιμόν, ουχ έξω διατροφάς. Αν μη κολλάσω τον πέδα, πονηρός έστε. Κρίσον γάρι στη λοιμό από θανήν άλυπον και άφοβον γενόμενον, εις είναι ναυθόνης ταρασσόμενον. Κρίσον δε και τον πέδα κακονίνε, εις σε κακοδαίμονα. Άρξε τη γαρούν από τον σμικρόν. Εκχύτε το ελάδιον, κλέπτετε το ινάριον. Επίλεγε ότι το σου του πωλείται απάθεια, το σου του αταραξία. Πρίκα δε ουδέν περιγίνεται. Όταν δε καλείς τον πέδα, ενθυμού ότι δύναται μη υπακούσε, η υπακούσας μη δεν ποιήσεων θέλεις. Αλλού χούτος εστίν αυτό καλός να επεκείνω ήτος σε μη ταραχθήνε. Κεφάλαιον τρίτον και δέκατον. Η προκόψε θέλεις, υπόμεινον ένεκατον εκτός άνους δόξε και ηλίθιος. Μη δεν βούλου δοκίν επίστασθε. Καν δόξης τι συνέτησιν, απίστη σε αυτό. Ήσθε γάρ ότι ουράδιον και την προαίρεσιν την σε αυτού κατά φύσιν έχουσαν φυλάξε, και τα εκτός. Αλλά ανάγκη του εταίρου επιμελούμενον, του εταίρου αμελήσε. Κεφάλαιον τέταρτον και δέκατον. Εάν θέλεις τα τέκνα σου και την γυναίκα και τους φίλους σου πάντως ζήν, ηλίθιοσή. Τα γαρμή επίση θέλεις επίση είναι, και τα αλότρια σα είναι. Ούτω καν τον πέδα θέλεις μία μαρτάνιν, μωροσή. Θέλεις γαρ την κακίαν μη είναι κακίαν, αλάλωτη. Αν δε θέλεις ορεγόμενος μη αποτυγχάνιν, τούτο δύνασε. Τούτο ουνάσκιο δύνασε. Κύριος εκάστο εστίνο των υπεκίνου θελωμένων ή μη θελωμένων έχουν την εξουσίαν εις το περιποιήσε ή αφελέσθε. Ώστε ήσουν ελεύθερος είναι βούλετε, μήτε θελέτοτη, μήτε φευγέτο τον επάλης. Η δε μη δουλεύειν ανάγκη. Κεφάλαιον πέμπτον και δέκατον.
Μέμνησο ότι ως εν συμποσίως σε διαναστρέφεσθε, περιφερόμενον γεγονέτη κατά σε, εκτείνας την χείρα κοσμίως μετάλαβε. Παρέρχεται, μη κάτεχε, ούπο οίκη. Μη επίβαλε πόρο την όρεξην, αλλά περίμενε μέχρις εν γέννηται κατά σε. Ούτω προς τέκνα, ούτω προς γυναίκα, ούτω προς αρχάς, ούτω προς πλούτον. Και έσυ ποτέ άξιος των Θεών συμπότης. Αν δε και παρατεθέντον σοι μη λάβεις αλιπερίδης, τότε ου μόνον συμπότης των Θεών έσυ, αλλά και συνάρχον. Ούτω γαρπιών Διογένης και Ηράκλητος και οι όμοιοι αξίως θειοί ήσαν και ελέγοντο.